Στο σημερινό βίντεο θα εξετάσουμε ένα θέμα που αφορά την αρχαία Ελλάδα και για το οποίο έχουν ακουστεί κατά καιρούς διάφορες απόψεις, άλλες στηριζόμενες σε ενδιαφέροντα ιστορικά στοιχεία και άλλες περισσότερο υποκινούμενες από ιδεολογικές αιμονές. Αυτό που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σήμερα είναι να ξεκαθαρίσουμε όσο είναι εφικτό τον μύθο από την πραγματικότητα ή τουλάχιστον να διαχωρίσουμε αυτά που γνωρίζουμε με βεβαιότητα, αυτά που προκύπτουν από μια λογική επεξεργασία των διαθέσιμων στοιχείων και αυτά που ουσιαστικά δεν στηρίζονται βάσιμα πουθενά και μόνο εξυπηρετούν ιδεολογικές σκοπιμότητες. Όπως και στις θετικές επιστήμες άλλωστε, άλλης βαρύτητας πράγμα είναι η απόδειξη και άλλο οι θεωρίες και οι υποθέσεις. Το θέμα λοιπόν το οποίο θα πιάσουμε είναι το εξερευνητικό ταξίδι του Πειθέα του Μασσαλιώτη προς τον άγνωστε ως τότε Ευρωπαϊκό Βορρά. Χωρίς παραπάνω καθυστέρηση πάμε να μπούμε αμέσως στο θέμα. Για όσους ενδεχομένως δεν γνωρίζουν τον Πειθέα και το ταξίδι του, ας πω εν συντομία την ιστορία. Ο Πειθέας ήταν ένας Έλληνας ναυτικός και γεωγράφος που γεννήθηκε γύρω στο μέσο του 4ου αιώνα π.Χ., περίπου στο 350 π.Χ. για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι, στην ελληνική τότε πόλη της Μασσαλίας, που όπως θα ξέρετε ήταν ελληνική αποικία στη Νότια Γαλλία, η οποία τότε λεγόταν Γαλατία. Ο Πειθέας έμεινε στην ιστορία και γι' αυτό μέχρι σήμερα υπάρχει ένα άγαλμα με τη μορφή του στη Μασσαλία για το επικό εξερευνητικό ταξίδι που έκανε, ξεκινώντας από την πόλη του στη Μεσόγειο και φτάνοντας μέχρι τον αρκτικό κύκλο στον Ευρωπαϊκό Βορρά, περιγράφοντας στη συνέχεια τις εμπειρίες και τις γνώσεις που απέκτησε στο βιβλίο «Τα περί ωκεανού». Κάπου εδώ τελειώνουν τα γεγονότα και αρχίζουν οι θρύλοι. Ίσως έχετε ακούσει κι εσείς ορισμένους να υποστηρίζουν με πάσα βεβαιότητα ότι ο Πειθέας και κατ' επέκταση οι αρχαίοι Έλληνες έφτασαν πρώτοι στην Ισλανδία, στην Αμερική ή δεν ξέρω που αλλού, ότι έφτιαξαν νέες αποικίες εκεί, ότι συσχετίστηκαν έντονα με τους ντόπιους, ότι μετέδωσαν στα πέρατα του κόσμου τον ελληνικό πολιτισμό κτλ. Ξέρω ότι πολλοί και από εσάς που βλέπετε αυτή τη στιγμή το βίντεο θα ενστερνίζεστε ορισμένες τέτοιες θεωρίες. Γι' αυτό θέλω ευθύς εξ αρχής να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Από όλα αυτά, ένα πράγμα είναι βέβαιο πως είναι λάθος. Η σιγουριά εκείνων που τα υποστηρίζουν. Και θα σας πω αμέσως το γιατί. Το βιβλίο που έγραψε ο Πειθέας επιστρέφοντας από το ταξίδι του, το οποίο θα μας έλυνε μάλλον όλες τις απορίες, δεν έχει σωθεί από την αρχαιότητα. Έχουν σωθεί ωστόσο κάποια αποσπάσματα που αντιγράφηκαν σε μεταγενέστερες γραπτές πηγές από αντίγραφα του πρωτότυπου που φαίνεται πως είχαν στη διάθεσή τους οι συγγραφείς τους. Αυτοί οι συγγραφείς ήταν σπουδαίες ιστορικές προσωπικότητες με αρκετά αναγνωρισμένο κύρος όσον αφορά τις πληροφορίες που μας άφησαν, όπως ο Έλληνας ιστορικός και γεωγράφος Στράβων της Αμασίας, ο οποίος σχετικά κοντά χρονικά στο ταξίδι του Πειθέα, δηλαδή 3 αιώνες αργότερα, πραγματοποίησε μια καταγραφή του τότε γνωστού κόσμου της εποχής του. Το πρόβλημα είναι ότι οι περισσότεροι από αυτούς τους συγγραφείς δεν μετέφεραν αυτούσια τα αποσπάσματα της περιγραφής του Πειθέα, αλλά τα κατέγραψαν περιφραστικά με σκοπό να συμφωνήσουν ή να διαφωνήσουν μαζί του, πράγμα που κάνει την ακριβή χάραξη της πορείας του ταξιδιού του ιδιαίτερα δύσκολη, ακόμα και λαμβάνοντας υπόψη τα διασωθέντα αποσπάσματα. Τώρα πάμε στο αμιγώς ερευνητικό κομμάτι. Ξέρουμε με βεβαιότητα ότι ο Πειθέας ξεκίνησε το ταξίδι του από τη Μασσαλία γιατί εκεί κατοικούσε. Το άλλο πράγμα που ξέρουμε τεκμηριωμένα είναι ο πρώτος του προορισμός και ήταν το νησί της σημερινής Μεγάλης Βρετανίας. Και αυτό δεν το ξέρουμε επειδή μας το είπαν κάποιες αυθεντίες του είδους, αλλά επειδή διασώθηκαν πολύ συγκεκριμένες μοναδικές περιγραφές πραγμάτων και γεγονότων, διασταυρωμένες διπλά και από άλλες πηγές. Πρώτο και κύριο, όπως μας ενημερώνει ο Στράβωνας, στο κείμενο του Πειθέα περιλαμβάνεται μία από τις παλαιότερες καταγραφές του ονόματος Βρετανία. Πιο συγκεκριμένα περιλαμβάνεται το εξελληνισμένο επίθετο Βρετανική που προέρχεται από την πρώιμη ουαλική κελτική λέξη Πρετάνη, η οποία κατά κυριολεξία σημαίνει «ι-ζωγραφισμένη», υποδηλώνοντας έτσι την τάση των τότε κατοίκων της περιοχής να ζωγραφίζουν πάνω στα σώματά τους, γεγονός διασταυρωμένο και από δεκάδες άλλες πηγές. Εξάλλου, ακόμη ένας Έλληνας ιστορικός, ο Διόδωρος ο Σικελιώτης του 1ου αιώνα π.Χ., κατέγραψε στοιχεία από τις αφηγήσεις του Πειθέα, επιβεβαιώνοντας ότι συνάντησε ντόπιους κατοίκους της Αλβιώνας. Όπως ανέφερε, οι ντόπιοι ήταν φιλικοί με τους ξένους, ενώ ο χαρακτήρας τους είχε έντονες διαφορές με την πονηριά και την κακία των ανθρώπων της Μεσογείου. Ζούσαν σε αχυρένιες αγρικίες, έτρωγαν λιτά γεύματα και κυβερνιούνταν από διάφορους βασιλιάδες και πρίγκιπες, ενώ η γη τους δοκιμαζόταν από το κρύο και τους συνεχείς παγετούς. Επιπλέον, πάντα σύμφωνα με τον Στράβωνα, ο Πειθέας αναφέρει στις περιγραφές του ότι πρώτα αποβιβάστηκε στην περιοχή που συνάντησε ορυχεία Κασίτερου.
Όπως λέει χαρακτηριστικά, μετά την εξόρυξη και την επεξεργασία του, ο Κασίτερος εκεί μεταφερόταν σε ένα νησί που αποκοβόταν από το υπόλοιπο εξαιτίας της παλήριας και στη συνέχεια ξανασυνδεόταν μέσω ξηράς κατά την άμποτη. Αυτή η περιγραφή ταιριάζει άριστα με το νησί του Όρους του Αγίου Μιχαήλ στο νότιο-ανατολικό άκρο της Βρετανίας, όπου είναι γνωστό πως υπήρχαν για αιώνες μεταλλεία Κασίτερου. Κάπως έτσι μπορούμε με σχετική σιγουριά να υποστηρίξουμε ότι πράγματι ο Πυθέας έφτασε ως τη Βρετανία. Δεν έφτασε όμως εύκολα ως εκεί. Για να το καταφέρει έπρεπε να κάνει ένα μακρύ ταξίδι, γύρω από το οποίο έρχεται και η πρώτη διχογνωμία. Πολλοί υποστηρίζουν ότι το έκανε διασχίζοντας το στενό του Γιβραλτάρ, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι διέσχισε πεζός στη σημερινή Γαλλία μέσω ξηράς και βγήκε στη θάλασσα από τη δυτική ακτή, χωρίς έτσι να χρειαστεί να περάσει το Γιβραλτάρ. Η αλήθεια εδώ, ακόμη και για όσους είναι βέβαιοι για το ένα ή για το άλλο, είναι ότι δεν μπορούμε να γνωρίζουμε. Μπορούμε όμως να υποθέσουμε ακολουθώντας μια λογική πορεία. Πρώτα-πρώτα η πεζή πορεία διαμέσου της Γαλλίας θα απαιτούσε την κατασκευή ή την αγορά των πλοίων με την οποία θα συνεχιζόταν το ταξίδι στη δυτική ακτή, δεδομένου ότι η μεταφορά του στην ξηρά δεν μπορεί παρά να θεωρείται αδύνατη. Στη δυτική ακτή λοιπόν δεν προκύπτει από κανένα έβριμα ότι υπήρχαν σημαντικές εγκαταστάσεις ναυπήγησης πλοίων. Όσον αφορά τώρα την αγορά τους, μοιάζει αν μη τι άλλο παράξενο να καταφέρει ο Πυθέας ένα τόσο απαιτητικό ταξίδι χρησιμοποιώντας ένα άγνωστο εν πολλοίς πλοίο ξένης κατασκευής. Επιπλέον, πριν από το περίφημο ταξίδι για το οποίο μιλάμε, οι αρχαίες πηγές αναφέρουν ότι ο Πυθέας είχε ήδη περιπλανηθεί από το Καντίθ στο δυτικό άκρο της Μεσογείου στην Ανδαλουσία ως την ανατολική πλευρά της, τον Ελίσποντο και τον Εύξηνο Πόντο, πράγμα που μας δηλώνει ότι γνώριζε πολύ καλά τα νερά της. Επομένως, γιατί να διαλέξει οποιαδήποτε άλλη οδό για να βγει στην ανοιχτή θάλασσα, εκτός από έναν γνώριμο δρόμο πλεύσης με ένα γνώριμο και αξιόπιστο πλοίο. Και όσον αφορά το γεγονός ότι οι Καρχιδόνιοι εξαιτίας της σύγκρουσής τους με τους Ρωμαίους είχαν κλείσει την έξοδο από το Γιβραλτάρ, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι Μασσαλιώτες είχαν αρκετά καλές σχέσεις μαζί τους λόγω του εμπορίου, πράγμα που θα μπορούσε να οδηγήσει τους Καρχιδόνιους να κάνουν μια μικρή εξαίρεση για ένα δρομολόγιο μάλιστα που θα μπορούσε να φανεί χρήσιμο και σε εκείνους με τις γνώσεις που θα προσέφερε. Κάπως έτσι λοιπόν, παρότι δεν μπορούμε να πούμε με σιγουριά, μπορούμε πολύ βάσιμα να υποθέσουμε ότι ο Πυθέας έφτασε στη Βρετανία διασχίζοντας το στενό του Γιβραλτάρ. Η επόμενη και ίσως εντονότερη διαφωνία είναι το πού πήγε ο Πυθέας μετά τη Βρετανία. Πήγε στην Ισλανδία, πήγε στην Αμερική, στον Καναδά. Για όλα αυτά δεν υπάρχει πραγματική αναφορά. Όλες αυτές οι υποθέσεις βασίζονται σε γενικές και αόριστες περιγραφές συγγραφών που δεν έχουν καμία σχέση με το ταξίδι του Πυθέα. Απλώς δηλαδή είναι επιλεγμένες άσχετες καταγραφές που ομοιάζουν σε κάποια σημεία με το προαποφασισμένο αφήγημα το οποίο πρόκειται να επιβεβαιώσουν. Αυτή η τακτική έρευνας όμως είναι στην καλύτερη περίπτωση πλάνη. Με αυτόν τον τρόπο, αν το καλοσκεφτείτε, θα μπορούσαμε το ίδιο εύκολα να διατυπώσουμε ένα αφήγημα ότι από τη Βρετανία ο Πυθέας χάραξε πορεία ας πούμε για την Αυστραλία, τη Χαβάη ή τη Μαδαγασκάρη. Για να δούμε όμως σοβαρά που πήγε μετά τη Βρετανία ο Πυθέας, πρέπει να δούμε πρώτα σε τι έκταση περιηγήθηκε εκεί. Και σε αυτό το κομμάτι τα πράγματα δυσκολεύουν αρκετά. Η μόνη σχετική αναφορά βρίσκεται ξανά στον Στράβωνα, ο οποίος αναφέρει μόνο ότι ο Πυθέας ταξίδεψε σε ολόκληρη την Αλβιώνα που ήταν προσβάσιμη. Μια περιγραφή που δεν βοηθάει καθόλου δεδομένου ότι δεν μας διευκρινίζει την προσβασιμότητα έστω με κάποιο συγκεκριμένο μέσο μεταφοράς, δηλαδή με πλοίο ή με τα πόδια. Εδώ ούτε η βάσιμη υπόθεση είναι εφικτή. Μπορούμε όμως να σκεφτούμε πως εφόσον η πρώτη τοποθεσία αποβίβασής του ήταν όπως είπαμε το νοτιοανατολικό άκρο της Βρετανίας, πιθανότατα θα συνέχισε πλέοντας τα υπιότερα νερά που είχε διαθέσιμα, και αυτά δεν είναι άλλα από τη θάλασσα ανάμεσα στην Ιρλανδία και τη Βρετανία. Καθώς επίσης γνώριζε πως ακολουθώντας την ανατολικότερη διαδρομή με τα επίσης ήπια νερά θα οδηγούνταν ξανά προς τις ακτές της Γαλλίας. Μικρή σημασία έχει όμως αυτό, καθώς γνωρίζουμε πως με κάποιο τρόπο έφτασε ακριβώς ή κοντά στον αρκτικό κύκλο, βορειότερα δηλαδή της Βρετανίας. Και από πού το ξέρουμε αυτό? Και πάλι λόγω συγκεκριμένων σχετικών αναφορών. Όπως μας λέει και πάλι ο Στράβωνας, η εξερεύνηση του Πυθέα συνεχίστηκε μέχρι την Θούλη, το νησί δηλαδή που ταυτιζόταν με τα πέρατα του κόσμου. Έχοντας ταξιδέψει για 6 μέρες ως την άκρη ενός παγωμένου ωκεανού, έφτασε σε ένα μέρος όπου στα μέσα του καλοκαιριού δεν υπήρχε νύχτα. Οι άνθρωποι που ζούσαν εκεί τρέφονταν με βότανα, μέλι και δημητριακά και από τα οποία έφτιαχναν και αλκοόλ. Πού είναι πιθανότερο λοιπόν να βρισκόταν η Θούλη του Πυθέα? Όπως αποδεικνύεται από την μετέπειτα πορεία επιστροφής του, ο Πυθέας αφού βρήκε τα μεταλλεία Κασίτερου ακολούθησε μια πορεία στην οποία θεωρούσε πιθανό να συναντήσει το λεγόμενο ήλεκτρον, το κεχριμπάρι δηλαδή, το οποίο είχε ακούσει πως βρισκόταν σε αυθονία.
Περνώντας λοιπόν βόρεια της Βρετανίας, μοιάζει πιθανότερο να πορεύτηκε ανατολικά, γνωρίζοντας από τις αφηγήσεις των παλαιών γνωριμών του, των Σκυθών, που είχε συναντήσει στην περιήγησή του στη Μεσόγειο, πως κάπου εκεί στις περιοχές του θα βρίσκεται το κεχριμπάρι. Αν συνθέσουμε λοιπόν μια πορεία βόρεια της Βρετανίας, αφού ξέρουμε ότι έφτασε στον Αρκτικό κύκλο, και ανατολικά της, αφού εκεί υπολόγιζε πως θα είναι το κεχριμπάρι, προκύπτει ότι είναι πιθανό η θούλη του Πυθέα να ήταν ένα σημείο της νορβηγικής ακτογραμμής. Σαφέστατα όμως αυτό αποτελεί άλλη μια υπόθεση, με μια όμως διαφορά. Είναι μια υπόθεση που βασίζεται σε υπαρκτά και ρεαλιστικά στοιχεία. Κλείνοντας, αφήσαμε το πιο ενδιαφέρον ίσως για το τέλος, το γιατί ο Πυθέας έκανε όλο αυτό το ταξίδι. Ορισμένοι υποστηρίζουν, μιας και το ταξίδι έλαβε χώρα την περίοδο που στην άλλη άκρη της γης ο Μέγας Αλέξανδρος έφτανε ως τα βάθη της Ασίας, ότι χρηματοδοτήθηκε και οργανώθηκε από αυτόν με σκοπό να ερευνήσει μια πιθανή εξάπλωσή του και προς τη Δύση εφόσον τελείωνε στα Ανατολικά. Ως επιχείρημα χρησιμοποιούν το γεγονός ότι ο Πυθέας πράγματι δεν ήταν και τόσο πλούσιος και δεν θα μπορούσε σε καμία περίπτωση να υπομειστεί ο ίδιος το κόστος ενός τέτοιου εγχειρήματος. Αυτός είναι άλλος ένας ισχυρισμός που δεν βασίζεται πουθενά και που, μαντέψτε, φυσικά είναι αδύνατο να αποδειχθεί. Ο καθένας λοιπόν μπορεί να υποθέσει ό,τι θέλει, έτσι κι έτσι. Ως απάντηση σε αυτό θα σας πω ότι η Μασσαλία ήταν ένας εμπορικός κόμβος της εποχής, εξάγοντας μεταξύ πολλών προϊόντων και το φημισμένο μασσαλιώτικο κρασί, με τους αμφορείς που το περιείχαν να ήταν αμέσως αναγνωρίσιμοι σχεδόν παντού. Γιατί λοιπόν οι πλούσιοι μασσαλιώτες έμποροι να μην έστελναν κάποιον να διευρύνει τις γνώσεις τους για τυχόν χρήσιμα προϊόντα που θα μπορούσαν να ανταλλάξουν σε καλύτερη τιμή με το κρασί τους, όπως ο κασίτερος και το κεχριμπάρι. Τώρα ο καθένας ίσως μπορεί λίγο πιο ορθολογιστικά να αποφασίσει ποιο είναι πιθανότερο να ήταν το κίνητρο πίσω από το ταξίδι του Πυθέα. Κάπως έτσι και το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Πείτε μου στα σχόλια και την δική σας γνώμη και αν τυχόν έχετε προτάσεις για επόμενα βίντεο θα χαρώ να τις διαβάσω. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα που έχουμε φτιάξει και αν θέλετε να μας βρείτε και στα social media για να έχουμε μια πιο άμεση επικοινωνία. Όλα τα link θα τα βρείτε στο κουτί της περιγραφής. Αυτά για την ώρα, σας χαιρετώ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά.